Γεια σας κορίτσια! Αν δεν είναι αυτό καλοκαιρινή διάθεση, τι είναι, να ξέρετε, αδειμονώ να έρθει το καλοκαιράκι, παραλίες, κουνιές και πολύ ωραία και τεράστια καπέλα. Τα αγαπώ πολύ. Έχουμε ξαναμιλήσει για το ότι αγαπώ πάρα πολύ τα καπέλα και γενικά ότι τα φοράω. Αυτό είναι ένα λίγο πιο ιδιαίτερο καπέλο βέβαια. Αλλά εν ώψη του βίντεο είπα να το φορέσω γιατί είναι πάρα πολύ ωραίο και εντυπωσιακό. Σίγουρα θα γελάνε από κάτω με εμένα που θα με βλέπουνε. Γεια σας! Με χαιρετάνε από μέσα. Λοιπόν, δεν είναι τέλειο το καπελάκι μου. Ξεκινάμε το βίντεο μας κορίτσια για να μαζευόμαστε σιγά σιγά. Θα το πω και θα το επαναλάβω πάρα πολλές φορές. Ξεκινήστε να κάνετε share αυτού του συγκεκριμένου live βίντεο γιατί έρχεται τέλειος διαγωνισμός στον οποίο θα έχουμε ένα υπέροχο και αναπάντεχο δώρο. Δεν το ξέρει ούτε και η Άννα, της το φυλάω έκπληξη. Καθώς είναι κάτι που παρέλαβα σήμερα, δώρο για εσάς. Λοιπόν, σήμερα θα δούμε πολλά και ωραία πράγματα. Να μου ζητήσετε από κάτω όποιος θέλει, φυσικά, να αφήσω και το καπέλο μου. Λοιπόν, όποιος θέλει να μου ζητήσει να δει πράγματα ή οτιδήποτε θα ήθελε να μιλήσουμε, είμαστε εδώ. Θα κάνουμε live και το διαγωνισμό για το Snapchat που είχε τρέξει πριν λίγο καιρό και επειδή έλειπα στη Γαλλία δεν μπόρεσα να κάνω live για να μπορέσω να το μεταδώσω. Παιδιά, φέρνουμε υπέροχα πραγματάκια, έχουν ξεκινήσει πάρα πολλές παραλαβές. Τώρα είναι το full του παπουτσιού, έρχονται καθημερινά καινούργια σχέδια και πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, εδώ με βλέπω λίγο περτικαλή στο μάγουλο, μήπως δεν έχω βάλει καλό ρούζ. Για πείτε κορίτσια πώς σας φαίνεται το ρούζ μας ή δεν το βάλα καλά, μπορεί επειδή βιαζόμουν. Είναι δίπλα μου και η Ανούλα, βάφεται. Θα σας γυρίσω και την κάμερα για να τη δείτε. Σιγά σιγά χωρίς να ρίξω το κινητό, παραλίγο. Λοιπόν, γεια σου Ανούλα. Γεια σας. Θα έρθει και η Άννα εδώ σε λίγο στην παρέα μας. Άννα, σου παίρνω την κάμερα, εφόσον θα σε έχουμε σε λίγο κοντά μας. Και να χαιρετήσω και την Χρύσα μας που είναι εδώ, φιλάκια πολλά Χρύσα. Χαιρετίστε μας, μιλήστε μας, στείλτε μου από ποιο είστε κορίτσια. Ξέρετε ότι αγαπώ αυτή τη συνήθεια, να στέλνω φιλιά και χαιρετίσματα στον κόσμο. Οπότε από κάτω γράψτε μου τα σχόλιά σας, από που είστε και ό,τι άλλο θα θέλατε εσείς φυσικά. Σήμερα το θέμα είναι outfit of the day. Έχω κάνει ένα outfit που έχω ερωτευτεί από την πρώτη στιγμή που ήρθαν όλα τα συγκεκριμένα προϊόντα στο site. Χαιρετώ και το Κατερινάκι. Γεια σου Κατερινάκι μου! Λοιπόν, έφυγε η κάμερα, εντάξει, μια χαρά είμαστε. Οπότε, θα δούμε το συγκεκριμένο outfit, είναι αυτό που φοράω. Τα έχω και τα ρούχα να σας τα δείξω. Θα δούμε συνδυασμό από το πρωί μέχρι το βράδυ. Θα μιλήσουμε και λίγο για το make-up, τα προϊόντα που έχω χρησιμοποιήσει. Λοιπόν, Estee Gel Couture είναι το κόκκινό τους. Λείπει το ένα το νυχάκι μου, παιδιά. Χάλασα το μανικιούρ μου. Στα χείλη μου φοράω από την Golden Rose από Velvet Matte το 06. Είναι ένα τέλειο πορτοκαλοκόκκινο χρώμα. Λοιπόν, γενικά δεν έχω βαφτεί αρκετά. Φοράω από Beauty Look το νούμερο 10 το μαύρο το μολυβάκι και βλεφαρίδες Catwalk μάσκαρα. Είναι η Instant Full Volume μάσκαρα. Τα βρίσκεται όλα στο e-shop μας, μπορείτε να μπείτε. Και φοράω και το Perfect Finish το 63 το νούμερο το make-up. Για όσους δεν το έχουν δοκιμάσει το προτείνω ανεπιφύλακτα, είναι ένα make-up πολύ ελαφρύ αλλά και καλυπτικό. Οπότε γενικά προτείνω να το δείτε αν θέλετε. Και είναι και πολύ οικονομικό. 4,5-5,5 κάπου εκεί. Δεν θυμάμαι απ' έξω. Έχω για άλλα πράγματα σκονάκι για τις τιμές. Όπως είναι το outfit μου. Η Άννα θα με βοηθήσει αν θέλει ένα λεπτό να σηκωθώ για να μπορέσετε να δείτε το outfit μου. Λοιπόν, οπότε αν λέει να μας κρατήσει λίγο την κάμερα για να δείξει τα κορίτσια το τέλειο outfit. Λοιπόν, και μπορείς να γυρίσεις και να γυρίσεις την κάμερα αν θέλεις. Γύρνα το κινητό και γύρνα την κάμερα. Τελεία. Λοιπόν, το outfit της ημέρας είναι αυτό. Είναι ένα jean mom fit με κεντήματα στο πλάι και κάποια σκισίματα. Είναι πολύ ιδιαίτερο jean, είναι ψηλόμεσο. Mom fit λέγονται όλα τα παντελόνια αυτά που είναι jean. Δεν είναι τελείως στενά και κολλητά. Είναι συνήθως από σταθερά υφάσματα, όπως είναι αυτό. Πίσω. Είναι πολύ ωραίο και άνετο, βεβαίως να δείτε και πίσω.
Το φοράω με nude γοβίτσες, nude vernis pumps, θα τις βρείτε στο e-shop μας, είναι στα 35€. Δεν είπα για το jean, το οποίο είναι στα 39€, από extra large μέχρι, από extra small μάλλον μέχρι extra large. Είναι το Lana white top, είναι αυτή η off-white μπλουζίτσα που φοράω και ένα κόκκινο μπραλέτ στο εσωτερικό για να κάνει και να τονίζει τις διαφορές από τα κεντήματα και όλα αυτά. Και φυσικά για όλα τα κορίτσια που θέλουν να είναι άνετα, καλά πήγε η Ανούλα εδώ. Μπορεί να συνδυάσει με τις white εσπαντρίγες, white studded εσπαντρίγες. Είναι πάρα πολύ ωραίες και άνετες. Είναι στα 24€ αυτές, αν δεν κάνω λάθος, 24 ή 28. Όποιο κορίτσι προθυμοποιηθεί να δει πόσο κάνει για να μας το επιβεβαιώσει κιόλας, καλό θα είναι. Οπότε γυρνάω πίσω εδώ. Πήρα την καμερίτσα μου και είμαι πίσω. Είναι και το Αφροδιτάκι εδώ πέρα, είναι και η Φλόρα. Γεια σας κορίτσια, χαίρομαι πάρα πολύ όταν βλέπω τις φίλες μου να βλέπουν τα βίντεο. Με κάνει πάρα πολύ χαρούμενη. Είναι και άτομα τα οποία έχω πολύ καιρό να δω, όπως η Αφροδίτη. Οπότε Αφροδίτουλα μου, σε χαιρετώ και σε φιλώ και στη Γερμανία που είσαι. Και να σας δείξω σιγά σιγά από κοντά λίγο τα πράγματα για τα οποία έχουμε μιλήσει, για το outfit που έχω κάνει σήμερα. Σήμερα φοράω τις nude vernis pumps. Είναι η συγκεκριμένη γοβίτσα. Είναι η κλασική nude γόβα. Είναι 12 πόντες αν δεν κάνω λάθος, 11 με 12 πόντους. Καλά τα λέω, λέει η αδερφούλα μου. Είναι αυτές και για όποια κορίτσια δεν είναι γενικά πολύ του τακουνιού ή θέλουν να φορέσουν το συγκεκριμένο outfit όλη την ημέρα, από το πρωί, από το γραφείο, από τη βόλτα ή για τα ψώνια, μπορούν να συνδυάσουν με τις λευκές αυτές τις εσπαντρίγες με τα troops. Είναι αυτή η εσπαντρίγια που έχει κάνει τον πανικό κορίτσια στο site. Έχουν έρθει 4 φορές και είναι και τις 4 φορές sold out. Τώρα υπάρχει μόνο ένα νούμερο 36, αλλά τις περιμένουμε ξανά. Είναι πραγματικά πάρα πολύ ωραίες. Είναι ένα παπούτσι που το φοράμε από τώρα μέχρι και όλο το καλοκαίρι. Οπότε γενικά προτείνω να το επιλέξετε. Γενικά είναι αρκετά basic τα περισσότερα κομμάτια από αυτό το outfit που φοράω. Ουσιαστικά το πιο κεντρικό είναι το παντελόνι. Απλά βλέπετε ότι με 2 απλά κομμάτια που μπορείτε να συνδυάσετε φοράτε αυτό το outfit και είστε αμέσως απόλυτα εντυπωσιακοί. Λοιπόν, να δούμε το τζινάκι. Μου έχουν βγάλει βέβαια ένα μεγάλο νούμερο εδώ πέρα από ό,τι βλέπω. Όχι, δεν είναι μεγάλο. Είναι αυτό το τζιν, το συγκεκριμένο. Είναι με τα κεντήματα και τα κοψίματά του. Είναι ψηλόμεσο όπως θα δείτε. Και εδώ στο πλάι έχει αυτά εδώ τα κεντήματα. Αποχρώσεις κόκκινο, ροζ και κίτρινο. Και το φοράω με ένα λευκό basic t-shirt. Είναι το Lana white t-shirt που θα το βρείτε online στο e-shop μας και είναι στα 20€. Λοιπόν, και είναι αυτό εδώ. Είναι loose, είναι βισκόζ, πολύ λεπτό ύφασμα βισκόζ, το οποίο είναι τόσο πολύ δροσερό και τόσο πολύ άνετο και εγώ γενικά προτιμώ τα ρούχα που δεν κολλάνε πάνω μου. Οπότε αυτό είναι ό,τι καλύτερο θα μπορούσα να επιλέξω για να φορέσω αυτό το outfit. Και εσωτερικά φοράω το συγκεκριμένο μπραλέτ που και αυτό το βρίσκεται μέσα στο e-shop μας. Ένα τέλειο κόκκινο της φωτιάς μπραλέτ. Μπορείτε να το συνδυάσετε και μέσα από t-shirt και μέσα από μπλούζες που έχουν κοψίματα στα πλαϊνά. Γενικά είναι αρκετά εύκολο συνδύαστα τα μπραλέτς και πολύ άνετα γιατί είναι μαλακά. Υπάρχουν κορίτσια που δεν μπορούν τα πάρα πολύ σκληρά σουτιένι με τις πολλές ενισχύσεις, οπότε για όλες αυτές ειδικά είναι το ιδανικό. Το συγκεκριμένο είναι στα 18€, ναι, καλά τα λέω. Και υπάρχει και στο μπλε το χρώμα και στο μπλε ρουά το χρώμα και σε μαύρο χρώμα. Τα νουμεράκια του ξεκινάει από extra small μέχρι large. Γενικά όσο αναφορά τα μπραλέτ, να πω και μια πληροφορία. Τα μπραλέτ, επειδή γενικά είναι τριγωνάκια και δεν έχουν πάρα πολύ στήριξη, δεν ενδείκνονται γενικά για μεγάλα στήθη όπως είναι cup C και cup D. Ιδανικότερα είναι για Α και B. Οπότε, κορίτσια, εσείς που είστε στο Α και στο B, προτιμήστε τα σίγουρα. Βλέπω μεγαλώνει η παρέα, έχουμε γίνει 157 άτομα. Είπα στην αρχή, μόλις άνοιξε το βίντεο, να μπείτε να κάνετε share το συγκεκριμένο live βίντεο. Έρχεται πάρα πολύ ωραίος διαγωνισμός, ένα δωράκι έκπληξη. Έλεγα και προηγουμένως, αλλά έλειπε η Άννα, ότι το συγκεκριμένο δώρο δεν το γνωρίζει, γιατί το παρέλαβα σήμερα από μια εταιρεία για να το κάνω δώρο σε εσάς το συγκεκριμένο το live. Οπότε είναι έκπληξη και για αυτήν.
Παρ' όλα αυτά, τρέχει και ένας διαγωνισμός στο Snapchat. Μπορείτε να μας ακολουθήσετε και στο Snapchat, κορίτσια. Είμαστε γενικά σε όλα τα social network με το όνομα SenShopGR. Οπότε, είτε είστε Twitter, Tumblr, Pinterest, YouTube channel, Facebook, Instagram και φυσικά και στο Snapchat που έχουμε τον διαγωνισμό που θα κάνω τώρα την κλήρωση. Μας ακολουθείτε, μας δείχνετε την αγάπη σας και εμείς σας μεταφέρουμε από εκεί τα νέα μας και τα όμορφα πραγματάκια μας. Είναι και η φίλη μου η Μαρία Γραμμενοπούλου εδώ πέρα. Φιλάκια, μαράκι μου αγαπημένο. Θέλω να σε δω από κοντά. Και τώρα θα μου δώσει η Άννα το κινητό για να κάνω τον διαγωνισμό. Λοιπόν, το Snapchat δεν ξέρω, κορίτσια, εσείς το χρησιμοποιείτε. Εμείς είμαστε αρκετά καινούργιοι χρήστες. Δεν το έχουμε χρησιμοποιήσει πάρα πολύ και ξεκινάμε σιγά σιγά να εμφανιζόμαστε και εκεί. Οπότε, λοιπόν, ας μας πει ο κόσμος αν το χρησιμοποιεί, ποια είναι η εμπειρία του στη χρήση του, πώς σας φαίνεται και όλα τα σχετικά. Λοιπόν, για να κοιτάξουμε. Είμαστε στον λογαριασμό, θα σας το δείξω κιόλας, είμαστε στον λογαριασμό μας. Για να μπω να δω σε όλους αυτούς που μας πρόσθεσαν, είναι εδώ η λίστα. Τώρα θα κάνω γενικά ένα refresh για να δω ποιοι είναι και ποιοι δεν είναι. Τέλεια. Έχουμε αρκετά άτομα, οπότε ξεκινάει να σας δείξω και το refresh ότι δεν έχω κάποιο καινούριο άτομο. Οπότε ξεκινάω να κάνω ένα scroll πάνω κάτω και στο όνομα που θα πέσω θα ανακοινώσω και τον νικητή που μπορεί να μας στείλει, δεν ξέρω αν στέλνουν μηνύματα στο Snapchat, τόσο αρχάρια είμαι στο Snapchat, μπορεί να μας στείλει στο Facebook στη σελίδα μας ένα μήνυμα, SenShopGR, να πει ότι είμαι η νικήτρια του διαγωνισμού για να παραλάβει το δωράκι της. Οπότε, κάνω το scroll μου και έχω πέσει στη Στέβη 1984. Λοιπόν, είναι αυτό το προφίλ. Λοιπόν, Στέβη, συγχαρητήρια. Χαίρομαι πάρα πολύ που κέρδισες το όμορφο δωράκι. Η Στέβη έχει κερδίσει τα slip-on, τα bow pink slip-on. Είναι τα slip-on που έχουν κάνει πάταγο κυριολεκτικά. Έχουν έρθει σε 3 χρώματα, ροζ, γκρι και γαλάζια. Νομίζω ότι υπάρχουν πάρα πολύ λίγα τεμάχια στο γαλάζιο αυτή τη στιγμή. Οπότε, κορίτσια, σπεύστε να τα αγοράσετε. Να μαζέψω λίγο και τα μαλάκια μου γιατί έχει πάρα πολύ ζέστη εδώ πάνω. Είμαι στο στούντιο, το οποίο είναι τόσο ηλιόλουστο και το χτυπάει όλη μέρα ο ήλιος, οπότε είναι αρκετά ζεστά. Περιμένω από κάτω, όπως σας είπα, τα σχόλιά σας. Ξεκινήστε να κάνετε share το συγκεκριμένο live, γιατί θα μπείτε με αυτόν τον τρόπο στην κλήρωσή μας για το υπέροχο δώρο που έρχεται, το οποίο και μόλις τελειώσω την κοτσίδα μου, που τόση ώρα με πέδεψε και παρόλα αυτά δεν την έκανα καλή, θα σας το αποκαλύψω. Φανταστείτε ότι εδώ στην πολύ όμορφη μου πολυθρόνα το έκρυψα κιόλας, γιατί λέω θα έρθει εδώ, θα εμφανιστεί η Άννα και θα το δει και θα πάρει χαμπάρι τι έφερα. Οπότε λοιπόν, κορίτσια, αρχίζω και φέρνω και βγάζω από αυτό το νάιλον αυτό το μαγικό καφέ σακουλάκι. Όποια κορίτσι μας έχει παρακολουθήσει σίγουρα θα γνωρίζει και θα έχει καταλάβει τι είναι αυτή η καφέ-ηθίκη. Λοιπόν, σήμερα το πρωί λοιπόν, ο πολύ καλός μας αντιπρόσωπος μας έστειλε την καινούργια μας παραλαβή από κλους. Οπότε, όπως καταλαβαίνετε, το δώρο μας είναι ένα ρολόι κλους. Γι' αυτό γρήγορα τα shares. Και μέσα από το κουτί έχω επιλέξει ένα δώρο για εσάς. Οπότε, σήμερα το δώρο μου είναι πολύ μεγάλο και πάρα πολύ ωραίο. Βλέπετε, είναι όλο νάιλον, σακουλάκια, προστατευτικά, φυσαλίδες για να είναι ασφαλέστατο όπως θα σας έρθει. Λοιπόν, κορίτσια μου, δείτε το τέλειό μου δώρο. Είναι το συγκεκριμένο κλους ρολόι σε rose gold χρώμα με το λευκό καντράν. Είναι από τη σειρά La Bohème. Είναι ένα υπέροχο La Bohème Mes Clus Rose Gold. Είναι απλά υπέροχο το συγκεκριμένο. Είναι ένα δώρο αξίας 99 ευρώ, να τονίσω φυσικά. Γι' αυτό λέω ότι είναι ένα μεγάλο δώρο από εμάς για εσάς. Οπότε, ξεκινήστε να κάνετε share το συγκεκριμένο live βίντεο. Ο διαγωνισμός θα κρατήσει μέχρι την επόμενη Παρασκευή που θα κάνουμε live για να ανακοινώσουμε το αποτέλεσμα του διαγωνισμού. Οπότε, όσο πιο πολλά share, αυτά καταγράφονται και όταν θα κάνουμε την κλήρωση θα σας την μεταδώσουμε live για να διαλέξουμε την νικήτρια μαζί εδώ παρέα. Οπότε, για να μην
ξεχνάμε για ποιον και σημαντικό λόγο κάνουμε share το συγκεκριμένο βίντεο. Είναι αυτό το τέλειο ρολόι Clues σε rose gold χρώμα, ροζ χρυσό, απόλυτη τάση αυτή τη στιγμή, το οποίο θα κερδίσετε κάνοντας απλά ένα share στο βίντεό μας. Η Ανούλα εδώ πάει και έρχεται, πάρα πολύ ωραία, έχει βαφτεί, έχει βάλει ένα πάρα πολύ ωραίο κραγιόν. Έλα Ανούλα να μας δείξεις. Ποιο χρώμα έβαλες? Το 14. Ωραία. Τέλειο. Το Velvet Matte. Είναι από Velvet Matte, από Golden Rose, 3,40 η τιμή τους, γιατί ξέρετε, με ρωτάτε συνέχεια τιμούλες και επειδή δεν θυμάμαι, έχω μάθει 3 πράγματα, αυτά θα τα λέω συνέχεια. Οπότε αν σας κουράζω, απλά πείτε, σταμάτα Εύα, σταμάτα, έχουμε βαρεθεί να σε ακούμε. Λοιπόν, ας συσκευάσω το δωράκι της τυχερής νικήτριας, να το βάλω μέσα στη θήκη του, να είναι προστατευμένο καλά. Θέλετε να σας το ξαναδείξω, Έλεγα εδώ πέρα για να μην μου πέσει τίποτα και σπάσει, επειδή είμαι στην κουνιστή αυτή η καρέκλα. Να είναι προστατευμένο το δωράκι μου για τη φίλη μου που θα κερδίσει. Και φίλος και άντρες να είστε, κάντε like το share και μπορείτε να κάνετε ένα υπέροχο, απλά πολύ υπέροχο δώρο και μοναδικό. Το ξαναδείχνω, αυτό το Clues ρολόι από τη Laboem μέσα σειρά. Είναι σε ροζ χρυσό χρώμα με λευκό καντράν. Αγαπημένο ρολογάκι, γενικά αγαπημένη εταιρεία ρολογιών. Έχουμε ξαναμιλήσει για τη συγκεκριμένη εταιρεία. Είναι μια εταιρεία που τα ρολόγια της σχεδιάζονται και κατασκευάζονται στην Ολλανδία. Είναι με πολύ ψηλές προδιαγραφές φτιαγμένα όλα τα ρολόγια. Πολύ καλή ποιότητα και μηχανισμού και υλικών που χρησιμοποιούν. Είναι γενικά μια εταιρεία αρκετά οικονομική όταν θέλεις να πάρεις ένα ρολόι καλό, σε μια πολύ minimal σειρά σχεδιασμού. Τα προτείνω με επιφύλακτα, μπορείτε να δείτε και την συλλογή από τα ρολόγια Clues online. Το κραγιόν της Άννας είναι τέλειο, έχει βάλει και υπέροχο περίγραμμα και το έχει συνδυάσει, είναι τέλειο. Λοιπόν, Beauty Lip Pencil είναι το 16, είναι ένα μελιτζανί χρώμα, θα το βάλω και στο χεράκι μου για να το δείτε. Και φυσικά εδώ θα ξανακαλέσω εννοείται την αδερφή μου την πανέμορφη για να το δείτε, το κραγιόν που το φοράει. Και βάζω και από κάτω το κραγιόν που έχει χρησιμοποιήσει, που είναι Velvet Matte, το νούμερο 14. Ο συνδυασμός που κάνει είναι φοβερός, ελπίζω να το βλέπετε από εδώ. Είναι έτσι ένα μελιτζανί χρώμα. Λοιπόν, Ανούλα, έλα να σε δούμε, έλα να δούμε το κραγιόν σου τώρα που το φοράς και με το περίγραμμα. Τώρα θα κάτσω. Θες να κάτσεις? Ναι, θέλω. Παναγίτσα μου. Εδώ, άμα κορίτσια πέσει η καρέκλα, μην αρχίζετε να γελάτε, σας παρακαλώ. Λοιπόν, είμαστε ελαφριούλες. Δεν είναι πάρα πολύ ωραίο? Γεια σου Διονύση, έχει μπει ο Διονυσάκης μας και μας βλέπει. Γεια σου Διονύση, τι κάνεις? Εδώ οι αδερφές χαιρετάνε. Γεια. Λοιπόν, έλα να πάρεις τα δέματα. Ωραία. Ήρθανε τα παιδιά, πήραν και τα δέματα, φύγανε και οι αποστολές μας σήμερα. Οπότε, κορίτσια, από αύριο έχετε τα πραγματάκια σας στα χέρια σας. Πόσο χαρά όταν ανοίγεις ένα πακέτο και παραλαμβάνεις κάτι, είναι σαν να κάνεις δώρο μόνοι σου στον εαυτό σου κάτι. Μόνο που ανοίγεις μια συσκευασία και βλέπεις το περιεχόμενο, αυτό αρκεί. Λοιπόν, κορίτσια, θα σας πω για τελευταία φορά να κάνετε ένα share το συγκεκριμένο live βίντεο μέχρι την επόμενη Παρασκευή που θα γίνει η κλήρωση. Κάνουμε δώρο το συγκεκριμένο ρολόι. Είναι ένα ρολόι από την εταιρεία Clues, σε ροζ χρυσό χρώμα από την σειρά Laboem Mes. Οπότε μην χάνετε την ευκαιρία να κάνετε αυτό το share, δεν είναι τίποτα. Σας δίνει την ευκαιρία να πάρετε αυτό το υπέροχο δώρο, το οποίο είναι και ένα ρολόι που είναι στα 99 ευρώ. Είναι πραγματικά ένα πολύ ωραίο και μεγάλο δώρο. Θα σας δείξω τελευταία φορά τα ρούχα που φοράω, το outfit που έχω κάνει για εσάς σήμερα. Και με αυτό θα χαιρετήσω, θα βρείτε όλα τα προϊόντα online στο e-shop μας. Και ξεκινάω αντίστροφα από ό,τι σας το έδειχνα πριν. Είναι το μπραλέτ, αυτό το κόκκινο που φοράω ως εσωτερικό. Το βρίσκεται online από extra small μέχρι large και είναι στα 18 ευρώ. Το τέλειο Lana white t-shirt μου είναι ένα off-white viscose t-shirt με αρκετά loose και χαλαρό, πολύ άνετο και δροσερό. Και φυσικά η τζινάρα μου, η υπέροχη, το έχουμε ερωτευτεί. Εδώ μόλις άνοιξε παιδιά η παραλαβή και το είδαμε. Οι τρεις το πήραμε. Πόσες μένουμε? Άλλες τρεις? Πόσο θα μείνουνε? Τίποτα δεν αφήνουμε. Λοιπόν, Mom Fit ψηλόμεσο jean. Είναι το συγκεκριμένο, 39 ευρώ από extra small έως extra large. Μετά, για το καθημερινό ντύσιμο, η πρότασή μου είναι να το φορέσετε με τις συγκεκριμένες σπαντρίγες.
Λοιπόν, με τα χρυσά τρούξ 24 ευρώ, υπάρχει μόνο ένα διαθέσιμο 36, σύντομα όμως θα έρθει ξανά online. Και φυσικά Nude Vernis Pumps είναι στα 35 ευρώ, αγαπάμε αυτή την κλασική λουστρίν γόβα, είναι ό,τι πιο ωραίο και ό,τι πιο safe για να βάλεις πάρα πολλά σύνολα από total black, από χρωματιστά, από ρούχα με ντεσέν, γιατί είναι σαν να είναι ένα με το πόδι αυτό το nude χρώμα και απλοποιεί όλο το σύνολο και του δίνει και ένα κλάσ παραπάνω. Αυτά από εμένα, σας φιλώ και σας χαιρετώ. Θα σας ξαναδώ σύντομα, ελπίζω πιο σύντομα από την προηγούμενη φορά που κάναμε το βίντεο, γιατί έλειπα στο εξωτερικό όπως είπα. Καλή επιτυχία σε όλα τα κορίτσια, μην ξεχνάτε το share και φυσικά να μας δείχνετε την αγάπη σας σε όλα τα social network. Instagram, Facebook, Tumblr, YouTube channel, Pinterest, με το όνομα SenseOfGR. Φιλιά πολλά, την αγάπη μου και μια καρδούλα από εμένα. Φιλάκια, γεια σας!